Γεια σας. Το βίντεο αυτό απευθύνεται σε ανθρώπους που γνωρίζουν πώς να φτιάξουν ένα απλό ηλεκτρονικό κύκλωμα και κάποιες βασικές αρχές. Δεν απευθύνεται σε κάποιον που δεν ξέρει τίποτα. Σε συνέχεια κάποιο βίντεο που έχουν φτιάξει θα μιλήσουμε για τον έλεγχο του ολοκληρωμένου κυκλώματος 7420 της σειράς 74, το οποίο περιλαμβάνει δύο πύλες NAND, οι οποίες έχουν 4 inputs, είσοδους η κάθε μία και μία έξοδο. Λοιπόν, το λογικό διάγραμμα της πύλης αυτής βγαίνει από τη συνάρτηση ψι ίσον A, B, C, D. Λοιπόν, έξοδος, 4 είσοδοι, πολλαπλασιασμός και ένα NOT από πάνω. Οπότε, άμα φτιάξουμε τον πίνακα, είναι 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 1, 0, 0, συνεχίζουμε προς τα κάτω. Συνεχίζουμε προς τα κάτω. 0, 1, 1, 1. Λοιπόν, και συνεχίζουμε ακόμη προς τα κάτω για να ολοκληρώσουμε όλο τον πίνακα. Οπότε, ο πίνακας τι γίνεται, πώς διαμορφώνεται, ως εξής. Εδώ έχουμε το 0. 1, 2, 3, 4, 5 στο δεκαδικό σύστημα. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Μια επαλήθευση. Εδώ έχουμε κάνει λάθος. Εδώ θα βάλουμε ένα 0. 0. Ένα, μηδέν, ένα. Ένα, μηδέν, ένα, ένα. 15. Έτσι μια επαληθευσούλα μικρή. Μια επαληθευσούλα μικρή. 1 και 2, 3 και 4, 7 και 8, 15. 15. Δηλαδή, ο πίνακας μας έχει από το 0, γιατί το 0 στα ψηφιακά είναι νούμερο, δεν είναι τίποτα, το 0 έως το 15, άρα είναι 16 νούμερα. Τι έχουμε, εδώ γράφουμε 16 νούμερα. Έτσι, 16 ψηφιακά νούμερα. Οπότε, με αυτόν τον πίνακα μπορούμε να ελέγξουμε το μικροτσίπ ανάλογα με τη λειτουργία του που έχουμε βάλει στο κύκλωμα αυτό το συγκεκριμένο, στο counter που πάει στο υπόψη κύκλωμα για έλεγχο, δηλαδή αυτό το μικροτσίπ, και θα το κοιτάξουμε και στον παλμογράφο εδώ, τον οποίο θα ανοίξουμε σε λίγο για να δούμε αν δουλεύουν οι πύλες. Θα ελέγξουμε και τις δύο τις πύλες. Το επόμενο